Γι' αυτό λέω, δεν κάνει καμονάδες με κάποιους άλλους. Το καπάκι δεν το βγάζει. Δεν το βγάζει το καπάκι, Να, αφού δείχνει, δες. Αυτό είναι ασφάλεια. Ναι, κάτσε εκεί, μέσα να τραβάς. Αφού το έβγαλε. Το βγάζεις και μετά τραβάς κάτι άλλο μέσα. Ναι, το τραβάς εκείνο και πας στις δρόμες. Γατάκια, δεν ξέρω. Πες τα γιατί το παλιό δεν ρωτάνε καθόλου. Έχουμε και μια φωτοβολίδα στο ενεργικό μας. Ποιος την έριξε, τι πούντι. Ψάξε αν δεν βρεις. Όχι, δεν βάλω καμιά φωτιά. Ας δεν τρέχουμε βραδιά. Άλλο τα μέσα είναι κόκκινο και άσπρο. Το καπάκι. Αν το πάρει πάνω με τις τσάντες. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Να μην θέλει το τέτοιο. Τα ανοίξτε. Α, θα καρτίρεις. Δεν μπορούν τα κατάκια να την ανοίξουν. Βάλει και μία στο καπάκι. Για τις έχει. Την ταινία μη σηκώδε και που θα και απάνω της. Δεν σε προλαβαίνω ρε. Όχι, αυτό τώρα. Πόση ώρα. Τι ώρα δεν φαίνεται. Έχω το καπάκι. Αλέξη, ντεκόρ. Κι άλλο θα ψήσεις πλούδες. Δεν χαίρομαι τζάμπα. Φέτος έχουν και σταθερό χέρι ρε πως. Να μην σηκώνω να από εκεί πέρα πάει στον αντέρα. Μαλάκα τσέλιος θα ήταν. Έχω και βοηθό. Γερνάει και πορνοτενίες. Πάλι είσαι μπροστά μου. Πορνόη. Και ύστερα σ' ακούει με λύση για τον Μάρκο να πούμε στο γάμο. Μη λέει τον νόμο τα μάθω. Έτσι τον Μάρκο. Και σε μένα μένει βέβαια. Σε μένα μένει. Τα Αγγέλος θα πάει. Ναι, Άσχεις να το βρήκα χέρι. πώς κάνεις εκεί πέρα. Δεν ξέρω, κάτι και σε μένα μένει και στο γουριό. Πού βρέθηκε τώρα εκεί πέρα, ξέρω. Δουλεύει δηλαδή τακτικά. Όχι, κάποιος με είπε. Ρίξε ρε, ρίξε. Όχι, πρέπει να τραβήξω. Δεν μπορείς, άσε το δεις έτσι. Τραβάσα. Ό,τι ήθελες, μιλάμε για τιτάνιο τώρα. Τι να κάνεις. Τι σου λέω ρε. Τι βλέπεις μαλάκα. Κάθε ζωή σου. Δεν βλέπεις και εγώ. Στραβάει. Τα κλάματα. Μάλιστα, ναι να λένε. Άμα έχεις κάνει 2.000 να κάψουμε, μόνο. Παραπάνω όχι αμάκι που Μακριά. Δεν τραβάς, κλείστο. Στα αρχίδια μας. Κόμμα. Τι κόμμα και τελεία. Είναι συνθήκη, το έχω το συνθήκη. DJ Simmons. Ήρθαμε, έφαγε, πήγες άρρωση. Μόνο ότι κάνει ένα πως είναι. Τώρα να δεις τι θα κάνω. Όχι γιατί με βγάζεις αρκούνες και Καλά και με τους ομαζεύας. Κύριος, τι κάνεις. Αν λέγεται αμάξι, φόκου. Λοιπόν,
Λέγε ρε, ναι, σιγά. Γι' αυτό τραβάτε. Πες το live, πες το live. Στην κάμερα. Αύριο ποιος θα κάτσει πρωί τον Παντελή. Σίγουρα άκουσα. Το Παντελή θα φύγω μαζί. Εντάξει, καλό. Μετά θα ανεβείς εσύ απάνω. Θα πας στο κουτό καμάρι. Θα ανεβείς εσύ απάνω. Βάλε πέντε. Άμα είχε αυτό, κοίτω το λίγο. Το δικό μου ρε παιδί μου, το πάρεις άμα είναι εσύ. Άμα τα αφήσω λίγο. Ω, ακριβώς έκατσε πάρεις. Μετά από σένα ποιος. Έτσι κάνω το πόσο κρατήρι. Αφού δεν έχεις κασέτα, τι γράφεις. Και πουτάνα τώρα ξαπλώνει. Πάλι χώμου σου γάμο. Χαϊδεύει το κορίτσι. Το κορίτσι από τα τριμίκλατα. Και αργά ζουν. Επαγγελματίες, επαγγελματίες. Και εγώ την πριζόλες. Τον συνάδελφο να σου γίνει τι βγάζει. Πώς φαίνεται. 199. Πώς θα φανεί ρε. Μαλάκα δεν φαίνεται καλά. Δεν φαίνεται καλά. Δεν διαφαίνεται ρε. Δεν έχει πώς να φαίνεται καλά. Θα φομίσω εγώ. Σε καρτόνι είναι, τι είναι. Έτσι το κάνω κοντινό. Είσαι καρτόνι. Δεν το κάνεις zoom. Δεν είναι τυποχής. Θα θυμάσαι την αγωγή. Θα θυμάσαι την αγωγή. Αλλά έχει και το άλλο. Say the magic words. Αυτό φιλαράκι. Για ξανακάνω το fit. Το κοροϊδεύανε τότε. Δεν το αλλά πιέσα. αυτό είναι επιτυχία. Eurovision. Eurovision. Κάνουμε καβουροπάρτι σήμερα. Σόπαρε Bob Σφουγγαράκη. Καβουροπάρτι. Θες ένα καβουροπιστέκι. Γράφει σίγουρα. Δεν γράφει, δεν ανάβει το τέτοιο. Δεν γράφει σου λέω. Πεινάει το παιδί, πεινάει. Διότι γύρα του ξύλο ρε έγινε. Αρχίζει η βουτιά, Ένας ερωμένος με δύο γκόμενες, τους ήταν τους ενισχυτές. Πες που τραβάς, μου είσαι γεφρόν. Σαβαράς με λέει. Βγαίνεις εδώ μέσα και γίνει το φερμάρα. Πού το φερμάρα. Έχει φερμάρα, δεν έχει. Μπαταριαζής. Μπαταριαζής. Τι πάτε ρε. Μπαταριαζής. Τι είναι αυτό. Μπαταρία. 4 χρόνια το λέει. Τι? 4 χρόνια το λέει. Ότι τελειώνει. Και δεν τελειώνει. Γι' αυτό την πέταξε και την πήρα. Αυτό δεν είναι γρήγορα το πω στην κάμερα, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει. Δεν έβγαλε λάκρη, δεν το βρει αυτό. Πού παίρνεις έτσι. Εκεί. Εκεί σκέτο. Α. Τι βλέπεις λίγο. Να δώσει.
5 ώρες στο Εγκλησάκι θα είμαι εγώ. Τώρα είμαστε στο Εγκλησάκι, είμαστε όλοι. Βέβαια, να πάρει τα τόλ της καμπάνας. Κλειδίζει να χωριέσαι εσύ. Δεν μπορώ να τα φοράει κι άλλους Βούλγαρους και να βάζει τσάι που του βγάζουν. Θα μας πάρουν την κινήτρια. Πόσο βυζίνια μένεις? Πηγαίνεις, τώρα πάμε. Δεν θα φτάσουμε λίγες μέρες. Γι' αυτό που θα την πάρανε. Γι' αυτό που θα την πάρει. Πλάκα μου και... Στη βαράνη σηκώνει. Τι θες? Πιάζονται μωρέ. Τι θες ρε? Σχέση μου και πάνω στα χαρτιά πάρουμε. Λεμονίτα με πήρες λέγει. Θα κάνω φασαρία. Έτσι μου κοιμηθημένο. Άμα δεν πήρες λεμονίτα. Τι τράβασε εκεί κύριε Τσαλάκοτε? Τραβάω εκεί. Δες το μακρινό και μισό του παίρνει. Θες να κάνω λίγο ζουμ? Όπου και να πας. Μην το κάνεις αυτό. Δεν μπορώ να γυρίσουμε. Γι' αυτό σου Πάρω λέω. αυτό. Έτσι σε βαλάει τώρα με ένα πέντε Έτσι κάνω το Γιατί καβαλί. πάλι. Πήγε πάλι τόσο φόρτο. Κάτσε βάλω που ζεΐτ. Τραβά μια έτσι και το κάνω Ναπολέον μετά. Εντάξει. Κάτσε ρε. Κοίτα ρε μαλάκα. Άιντε ρε, άιντε ρε. Αν τελειώσει το τσάι ρε. Πες κάτι. Τώρα κατηβαίνουμε. Να το πας εσύ έτσι το μαλάκι. Νικόλας. Και ήρθε το καφέ σε μαλάκα. Ποιος με τον έκανε τον καφέ ρε, εσύ? Αλλά σε άλλο σε έκανα. Σε άλλο πλαστικό. Το ξέρω, με τραβάσαι μαλάκα. Δεν βόλευε. Να το χάσω αυτό το πράγμα. Εγώ ήμουν σε κατάλαβα. Πώς τα περίμενε λίγο, ξανακάνω. Αεροπορία. Και πολλά. Σε βλέπω, Δεν τον άφησε. Δεν άφησε, ξύπνα. Hello, Sharon.